σήμερα στη συχνότητα υποδεχόμαστε τον υποψήφιο ευρωβουλευτή από τη Νέα Αριστερά, τον κύριο Κώστα Καρπόζηλο. Τον κύριο Καρπόζηλο τον γνωρίζουμε ως ιστορικό ερευνητή και κάποτε υπεύθυνο των αρχείων σύγχρονης κοινωνικής ιστορίας. Είναι ο άνθρωπος που μας έχει εισαγάγει και για το ελληνικό εργατικό κίνημα που έπαιξε σημαίνοντα ρόλο στις Ηνωμένες Πολιτείες την εποχή των μεγάλων μεταναστευτικών ρευμάτων. Σήμερα όμως τον υποδεχόμαστε συχνότητα ως υποψήφιο ευρωβουλευτή. Καλημέρα κύριε Καρπόζηλε. Καλημέρα σας κύριε Σαχίνη. Κύριε Καρπόζηλε, είμαστε 4 μέρες πριν τις ευρωεκλογές. Και αναρωτιέμαι αν αυτές οι ευρωεκλογές γίνονται με ατζέντα Ελλάδα-Ευρώπη-Ευρωπαϊκή Ένωση ή με όρους εθνικών εκλογών. Ή ακόμα χειρότερα θα έλεγα με όρους αδιαφορίας. Δηλαδή νομίζω ότι πρέπει να ομολογήσουμε ότι η κρίση στην οποία βρίσκεται η Ευρωπαϊκή Ένωση, το γεγονός ότι εμφανίζεται σαν μια απρόσωπη γραφειοκρατική ελίτ, το γεγονός ότι στη χώρα μας έχει συνδεθεί με σκληρές πολιτικές, αντίθετες με τα συμφέροντα του λαού μας, μετατρέπει, δημιουργεί μια ψυχική απόσταση, την οποία συναντούμε καθημερινά. Και γι' αυτό και το όντως το ποσοστό της αποχής θα είναι μεγάλο. Και αυτό θα πρέπει να μας προβληματίσει όχι μόνο για τη δυνατότητα των πολιτικών κομμάτων να επικοινωνούν με την κοινωνία, αλλά για το κατά πόσο το ίδιο το project της Ευρωπαϊκής Ένωσης συγκινεί πλέον τους πολίτες. Αυτό είναι η μία παράμετρος. Mm-hmm. Η δεύτερη παράμετρος είναι ότι υπάρχει νομίζω μια καθοριστική ευθύνη των κομμάτων της Νέας Δημοκρατίας και του κόμματος του κ. Κασελάκη, που έχουν μετατρέψει αυτές τις εκλογές σε ένα επικοινωνιακό ανταγωνισμό γύρω από ζητήματα που δεν αφορούν σίγουρα την Ευρώπη, αλλά θα έλεγα δεν αφορούν και την τσέπη των Ελλήνων πολιτών. Δηλαδή βλέπουμε τώρα αυτό το τελευταίο επεισόδιο σε αυτό το σύριαλ είναι ο γνωστός ανταγωνισμός γύρω από τα περιουσιακά στοιχεία, το χθεσινό σοου του κ. Κασελάκη κτλ. Δηλαδή κάπου χρειάζεται να μπει η πολιτική στο προσκήνιο. Και τα μηνύματα των ακροατών σας που άκουσα, που κάθε φορά που συνομιλούμε βλέπω ότι οι άνθρωποι που ακούν την εκπομπή σας ψάχνονται, έχουν αναζητήσεις, που ενδιαφέρουν τα διεθνή ζητήματα, δείχνει ακριβώς ότι η ελληνική κοινωνία θέλει περιεχόμενο. Δεν θέλει. Συζητάει για την Παλαιστίνη, συζητάει για τις διεθνείς εξελίξεις, συζητάει προφανώς ότι συμβαίνει στην καθημερινότητά μας. Χρειαζόμαστε μια ριζική αλλαγή ατζέντας. Ναι, το ερώτημα είναι κατά πόσο όλα τα κόμματα συμβάλλονται για αυτή την αλλαγή ατζέντας και για να είμαι σαφής αυτό. Αυτή τη στιγμή δεν θα έπρεπε, θα μου πείτε η συζήτηση δεν γίνεται και στους υπόλοιπους ευρωπαϊκούς λαούς για να είμαστε δίκαιοι, αλλά όχι με ευθύνη όμως των πολιτών. Δεν θα έπρεπε να είναι μείζον θέμα συζήτησης όλη αυτή η κουβέντα των ταγών, ευρωκρατών, γραφειοκρατών, ηγετών, πέστε το όπως θέλετε, σε σύμπνοια πολλές φορές με το ΝΑΤΟ, να ανοίξει η πόρτα του φρενοκομείου πλήρως, ακούω οικονομίες πολέμου, όχι να απαντήσουμε στη ρωσική εισβολή με χτυπήματα που να φτάνουν μέχρι τη Μόσχα. Ετοιμαστείτε, προσαρμοστείτε. Ναι, αλλά 2 λεπτά. Εάν μιλάμε για ευρωεκλογές, δεν θα έπρεπε να μας πούτε, να μας πείτε η ταγή, τα κόμματα, τι στοιχίζει μέχρι σήμερα ο πόλεμος στην Ουκρανία στους ευρωπαϊκούς λαούς. Και δεν εννοώ μόνο από άποψη πολεμικών εφοδίων. Τι στοιχίζει στην ενέργεια, τι στοιχίζει στην ακρίβεια, τι στοιχίζει στις ανισότητες. Αυτά δεν θα έπρεπε να συζητηθούν και να εξηγηθούν. Έχετε απόλυτο δίκιο και γι' αυτό η Νέα Αριστερά λέει ότι το ζήτημα της ειρήνης είναι κεντρικό. Και πλέον έχουμε φτάσει στο σημείο ότι όποιος μιλάει για ειρήνη, σε αυτό ακριβώς το περιβάλλον που περιγράφεται, παρουσιάζεται σχεδόν σαν αφελής. Εγώ είμαι ιστορικός όπως ξέρετε και έχουμε συνομιλήσει πολλές φορές. Η κατάσταση θυμίζει πριν τον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, όταν οι κοινωνίες υπνοβατούσαν προς τον πόλεμο για να ξυπνήσουν ξαφνικά μέσα στην ανθρωποσφαγή. Και εκεί είναι συνειδητή ευθύνη του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, το οποίο αν δείτε η ρητορική του, είναι η ρητορική του επανεξοπλισμού, η ρητορική της υπέρογκης επένδυσης σε στρατιωτικές δαπάνες και την ίδια στιγμή, και αυτό το κάνει ακόμα χειρότερο, η υποκρισία στο ζήτημα της γενοκτονίας στη Γάζα. Η Νέα Αριστερά, πριν από μερικές εβδομάδες, ο πρόεδρος της κοινοβουλευτικής μας ομάδας, ο Αλέξης Χαρίτσης, έστειλε ένα μήνυμα στα κόμματα της Δημοκρατικής Αντιπολίτευσης λέγοντας ότι να αναλάβουμε κοινή δράση για την αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους όπως κάνουν οι κυβερνήσεις της Ισπανίας, της Ιρλανδίας κτλ. Τα κόμματα αυτά δεν απάντησαν καν στην πρόσκληση αυτή.
Και αυτό είναι που επιτρέπει εν τέλει στη Νέα Δημοκρατία να συνεχίζει να υπερασπίζεται το αδιανόητο, την αδιανόητη λογική ότι ακόμα είμαστε στο πλαίσιο του δικαιώματος του Ισραήλ στην αυτοάμυνα, τη στιγμή που όχι μόνο πέρα από την ίδια την ανθρωπιστική καταστροφή, αυτό που συμβαίνει απειλεί τη σταθερότητα, και εδώ είμαστε κομμάτι αυτής της γεωγραφίας, απειλεί τη σταθερότητα της ζωής μας. Αναρωτιέμαι, κύριε Καρπόζη, λες, σε αυτή την ουσιαστικά πρώτη εκλογική αναμέτρηση που μετέχετε ως σχήμα πολιτικό η Νέα Αριστερά, διότι έχετε προκύψει μετά την αποχώρηση ενός τμήματος, όχι όλο, ενός τμήματος από το χώρο του ΣΥΡΙΖΑ, αν έχετε το χρόνο να επικοινωνήσετε μια τέτοια πολιτική ή αν θα πρέπει να δίνετε απαντήσεις σε ερωτήματα, θα σας πω τώρα, που έχω εδώ των ακροατών. Μου λέει ο Νίκος, σε όλα αυτά τι νέο ευαγγελίζεται η Νέα Αριστερά? Πώς φτιάχνεις κάτι νέο χρησιμοποιώντας τα μπάζα, λέει, από το παλιό? Ωραία ήταν η πρώτη ώρα με τα μηνύματα, η δεύτερη μην γίνει παντελώς αδιάφορη. Μήπως πρέπει, λέει, εκτός από το σοου των εκλογών να συζητηθούν τα πολύ σοβαρά? Άλλος φίλος λέει, ποια η διαφορά, κύριε Καρπόζη, λέει, της Νέας Αριστεράς με την κανονική αριστερά, π.χ. το ΚΚΕ, και γιατί να ψηφίσουμε εσάς? Σας χτυπάω, λέει, μια είδηση. Νοσοκομείο Χατζικώστα Ιωαννίνων. Πασκεδά και ΣΥΡΙΖΑ Νέα Αριστερά συγκρότησαν κοινό ψηφοδέλτιο απέναντι στην αγωνιστική συσπήρωση που υποστήριζε το ΚΚΕ. Ωραία, εντάξει. Να τα πάρουμε από την αρχή. Κοιτάξτε, η Νέα Αριστερά είναι προϊόν της κρίσης ενός ολόκληρου πολιτικού χώρου. Μια κρίση η οποία έχει στον πυρήνα της την απουσία πολιτικής. Δηλαδή, η δεξιά κυριαρχία αυτή τη στιγμή στη χώρα μας, γιατί αν θέλετε η αριστερά και η κεντροαριστερά, δεν παράγει πολιτική απάντηση. Και πολύ συχνά τα κόμματα που πρωταγωνιστούν, ας πούμε, στο δημόσιο διάλογο υιοθετούν τυχές της δεξιάς, όπως ας πούμε στο παράδειγμα της φορολογικής πρότασης του κ. Κασελάκη. Θέλω όμως να σταθώ σε αυτό που είπε ο ακροατής, πώς φτιάχνεις κάτι καινούριο κουβαλώντας τα μπάζα. Εγώ δέχομαι να μιλάμε όπως μιλάμε στις παρέες μας, ας πούμε, του παλιού. Τίποτα δεν δημιουργείται στη ζωή από παρθενογένεση. Και η Νέα Αριστερά είναι ακριβώς, αν θέλετε, ένα διάβημα, ένα εγχείρημα που προσπαθεί να ενσωματώσει μια παλιότερη εμπειρία. Γιατί κανείς μας, και οι ίδιοι και εμείς στη ζωή μας, προχωρούμε αλλάζοντας. Να ενσωματώσουμε την εμπειρία της αριστεράς στην κυβέρνηση, που είναι μια πολύτιμη εμπειρία, γιατί μας έφερε αντιμέτωπους και με τα όρια, αν θέλετε, της αριστεράς, για να δημιουργήσουμε μια αριστερά των καιρών μας, η οποία είτε συμφωνεί είτε διαφωνεί κανείς, θα μπορεί να αναγνωρίζει και να λέει: αυτοί οι άνθρωποι λένε αυτό που πιστεύουν και πιστεύουν αυτό που λένε. Εμείς πήραμε πρωτοβουλία σε αυτό το σύντομο διάστημα για να δείξουμε ότι υπάρχει άλλος τρόπος άσκησης πολιτικής. Ανέφερα ήδη την πρωτοβουλία για το Παλαιστινιακό. Σας θυμίζω την πρωτοβουλία μας για την κατάθεση πρότασης μορφής στην κυβέρνηση σε σχέση με τα ιδιωτικά πανεπιστήμια. Σας αναφέρω, και ξέρω ότι πολλοί ακροατές θα διαφωνήσουν, τη θέση μας ότι η χώρα μας δεν θα έπρεπε να προμηθευτεί νέα F-35 με το υπέρογκο κόστος τη στιγμή που το κοινωνικό κράτος κλονίζεται. Σας λέω ότι η δικιά μας πρόταση είναι αυτή της ριζικής φορολόγησης του πλούτου, γιατί λέμε ότι δεν μπορεί μέσα στις κρίσεις κάποιοι να πλουτίζουν και αυτό να θεωρείται αυτονόητο. Καταλαβαίνω τις ενστάσεις των ακροατών που λένε τι καινούριο φέρνετε. Αλλά αυτό το καινούριο που φέρνουμε είναι αυτό το καινούριο που χρειαζόμαστε. Γιατί αλλιώς θα μένουμε στα παραδοσιακά σχήματα, τα οποία είτε δεν μπορούν είτε δεν θέλουν να συγκρουστούν με τον ίδιο τον πυρήνα της δεξιάς και της δεξιάς ιδεολογίας. Θέλω να απαντήσετε πρώτα στους ακροατές, γιατί έχω μια πληθώρα ερωτημάτων. Μου λένε κάποιοι, είναι αποχώρηση ή είναι αποστασία παίρνοντας κάποιοι τις έδρες? Και ο Καρπόζηλος δεν είναι σε αυτή τη χωρία πάντως που υπονοείται εδώ. Κατά τη γνώμη τους είναι αποστασία. Άλλος λέει, αφού πρώτα δεν βγήκε ο αρχηγός που ήθελαν, τα μάζεψαν και έκαναν δικό τους κόμμα παίρνοντας και τους βουλευτές. Είναι αξιόπιστη στάση αυτή, ας άφηναν τις έδρες να φτιάξουν ένα κόμμα. Αλλά δεν τους άρεσε ο αρχηγός, μετήχαν στη διαδικασία. Ωραία. Καταρχήν η λέξη αποστασία είναι μια φορτισμένη ιστορική λέξη, η οποία υπονοεί ότι υπάρχει κάποιο είδους συναλλαγή. Εδώ η διαφορά είναι πολιτική. Και μπορεί κανείς να διαφωνεί ή να συμφωνεί με τη Νέα Αριστερά, αλλά δεν μπορεί παρά να αναγνωρίσει ότι ήταν μια κίνηση υψηλού ρίσκου. Θα ήταν πολύ βολικό κάποιος να μείνει στον ΣΥΡΙΖΑ, όπως κάνανε πολλά στελέχη,
και απλώς να μένει σιωπηλός στη γωνία, περιμένοντας τι θα γίνει, γιατί βλέπουμε ποια είναι η κατάσταση αυτή τη στιγμή στο ΣΥΡΙΖΑ, πού είναι τα επώνυμα στελέχη του προηγούμενου διαστήματος, πού είναι στελέχη ακόμα που υποστήριξαν τον κύριο Κασελάκη, αλλά πλέον νιώθουν ότι δεν μπορούν να εκτεθούν άλλο αποδεχόμενοι το ύφος της πολιτικής που εκπέμπει ο αρχηγός του ΣΥΡΙΖΑ. Το δεύτερο στοιχείο δεν είναι 11 βουλευτές. Είναι η μισή κεντρική επιτροπή αυτού του κόμματος και χιλιάδες άνθρωποι σε κάθε σημείο της ελληνικής επικράτειας. Δηλαδή, με έναν τρόπο, πρέπει να καταλάβουμε ότι μέσα στον ΣΥΡΙΖΑ εκδηλώθηκε μια κρίση πολιτικής διαφωνίας, η οποία διαπέρασε τον κοινωνικό κόσμο της αριστεράς, και αυτό επέτρεψε τη Νέα Αριστερά να εμφανιστεί ως ένα πολιτικό κόμμα. Αν ήταν απλώς 11 άνθρωποι στην Βουλή, δεν θα υπήρχε πολιτικό κόμμα, θα υπήρχε μια κοινοβουλευτική ομάδα. Μπορεί κανείς να συμφωνεί ή να διαφωνεί με αυτή την επιλογή, αλλά θα πρέπει να την κρίνει πολιτικά. Αν θεωρούμε ότι όλοι είναι πουλημένοι ή ότι αυτό που κάνουν υπαγορεύεται από ιδιωτελή συμφέροντα, μετά αυτή η συζήτηση δεν έχει, πρώτον δεν έχει αποδεικτικά στοιχεία, και δεύτερον δεν μπορεί να απαντήσει στο εξής. Η πιο βολική επιλογή είναι να φεύγεις από ένα μεγάλο κόμμα και να λες θα φτιάξω κάτι καινούριο με το ρίσκο που έχει αυτό, ή η βολική επιλογή είναι να μένεις και να μένεις σιωπηλός στη γωνία, περιμένοντας να δεις την επόμενη στροφή του δρόμου. Ο αντίλογος εδώ, από ό,τι καταλαβαίνω από τους ακροατές, κύριε Καρπόζηλε, είναι ότι ναι, φαντάζει να μην είναι βολικό, αλλά φεύγοντας πήρατε 11 έδρες, και αφού πρώτα φύγατε, αφού ο αρχηγός δεν ήταν της αρεσκίας σας. Αυτό είναι το ερώτημα. Μετήχατε σε μια διαδικασία που δεν εξέλεξε, δεν ξέρω αν εσείς υποστηρίζατε κάποιον άλλον, που δεν εξέλεξε, εν πάση περιπτώσει, κάποιον άλλον, εξέλεξε το συγκεκριμένο πρόεδρο. Μετά από αυτό, και ενώ μετήχατε, αντί να δεχτείτε την απόφαση πλειοψηφίας της βάσης την οποία επικαλείστε, φύγατε όλοι μαζί, μέλη κεντρικής επιτροπής, κόσμος από οργανώσεις και βουλευτές. Αυτό ρωτάει ο κόσμος. Ωραία. Πρώτον θα σας πω ότι στην αριστερά, αν θέλετε, και πολλοί από τους ακροατές που φαντάζομαι εκφράζουν αυτές τις ενστάσεις, θα πρέπει να σκεφτούν και τη δική τους πορεία. Και το 1991 στο Κομμουνιστικό Κόμμα υπήρχε μια απόφαση και πολλοί άνθρωποι αποχωρήσαν και δημιουργήσαν τον συνασπισμό. Δηλαδή, με έναν τρόπο, οι διαφορές είναι πολιτικές. Και σας το λέω ευθέως, και όποιος δέχεται αυτό που λέω μπορεί να το δεχτεί. Όποιος δεν είναι τόσο καχύποπτος, ας μην το δεχτεί. Αν ήταν ένας αρχηγός που μπορεί να μην ήταν της αρεσκίας μου ή του ιδεολογικού στήματος που εγώ θα ήθελα, αλλά κινούνταν στο πλαίσιο ενός προγραμματικού λόγου, και τη μία μέρα δεν ξυπνούσε τη μία μέρα και έλεγε το ένα και την άλλη μέρα το άλλο, θα παρέμενα στο ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά εγώ προσωπικά, μετά από 30 χρόνια συμμετοχής στην αριστερά, δεν μπορώ να είμαι σε ένα κόμμα που η ηγεσία του αποφασίζει να πάει στη Νέα Υόρκη για να συναντηθεί με τους εκπροσώπους του κόμματος Λικούντ, ενώ γίνεται γενοκτονία στη Γάζα. Δεν μπορώ να είμαι σε ένα κόμμα που λέει ότι το πατρέστε και η οικογένεια μπορεί να γίνει προοδευτικό σύνθημα. Δεν μπορώ να είμαι σε ένα κόμμα το οποίο λέει ότι όποιος βγάζει πάνω από 100.000 ευρώ στην Ελλάδα το 2024 δικαιούται προαπαλλαγής. Είναι θέμα συνειδησιακό. Κάποιος άλλος μπορεί να το δέχεται. Δεν τον κρίνω για αυτό. Αλλά διατηρώ και εγώ το δικαίωμα, όπως και χιλιάδες άλλοι πολίτες, να θέλουμε μια πολιτική διαφορετικού τύπου. Εγώ δεν μπορώ να πάω σε μια προεκλογική συγκέντρωση του κόμματός μου και ο αρχηγός να εμφανίζεται και να παρουσιάζει σε ένα Excel τα περιουσιακά του στοιχεία για να μου πει πόσα εκατομμύρια έχει δανειστεί ή δεν έχει δανειστεί, ενώ θα μπορούσε να έχει καταθέσει το πόθεν έσχες από την πρώτη μέρα, ουσιαστικό πόθεν έσχες. Είναι θέμα, αν θέλετε, του πώς αντιλαμβάνεται ο καθένας μας το τι είναι αριστερά. Τώρα, λέει ο Σάκης από τη Θεσσαλονίκη, καλημέρα στον κύριο Καρπόζηλο και καλή τύχη. 50 χρόνια λέει, τα ακούμε αυτά που λέει. Δεξιά, αριστερά και φορολόγηση του πλούτου. Μήπως θα έπρεπε όλοι να μιλάνε για παραγωγή πλούτου? Έχει απόλυτο δίκιο. Και ένα από τα βασικά ζητήματα που βλέπω, πηγαίνω σε πολλές πόλεις και προέρχομαι και ο ίδιος από μια πόλη της ελληνικής περιφέρειας. Έχουμε λάθος μοντέλο ανάπτυξης. Πάω σε κάθε πόλη και βλέπω το ίδιο. Γεμίζουν οι πόλεις μας καφετέριες, υπάρχει η αναμονή των τουριστών, η φούσκα των ακινήτων, η διακίνηση μαύρου χρήματος, και όταν ρωτάς οι παραγωγικές δραστηριότητες που βρίσκονται, εκεί υπάρχει σιωπή ή υποχώρηση. Αυτό όμως είναι προϊόν μιας συνειδητής πολιτικής, ενός μοντέλου ανάπτυξης, το οποίο στα δικά μου μάτια θυμίζει ακριβώς το μοντέλο ανάπτυξης που είχαμε πριν τη μεγάλη οικονομική κρίση. Δηλαδή φουσκώνει οι αριθμοί, αυτό που η κυβέρνηση παρουσιάζει ως success story. Και την ίδια στιγμή νιώθει κανείς ότι από τη μία το ίδιο το αναπτυξιακό μοντέλο της χώρας είναι σε πύληνα πόδια, και δεύτερον δεν είναι κοινωνικά δίκαιο.
Γιατί μπορεί ο κλάδος του τουρισμού να αναπτύσσεται. Αλλά τα παιδιά που δουλεύουν στον τουρισμό δεν γίνονται μέτοχοι του πλούτου που παράγεται. Άρα η παραγωγή πλούτου είναι η βάση της ανασυγκρότησης μιας κοινωνίας. Αλλά αυτό θα πρέπει να γίνει με όρους κοινωνικής δικαιοσύνης. Και δεύτερον, θα χρειαστεί αυτή η αύξηση της παραγωγής του πλούτου να στηριχθεί σε μια ριζική αλλαγή του ίδιου του παραγωγικού μοντέλου της χώρας. Είχαμε την ευκαιρία του Ταμείου Ανάκαμψης, που αν θέλετε ήταν μια κίνηση υπαγορευμένη από τις αντιλήψεις της αριστεράς ότι θα πρέπει η Ευρωπαϊκή Ένωση να στηρίζει τις οικονομίες ενεργητικά για σε περιόδους δύσκολες, όπως ήταν η περίοδος της πανδημίας. Πού πήγαν αυτά τα χρήματα? Σε ποια περιοχή της χώρας μπορούμε να πάμε και να πούμε, α, εδώ ας πούμε στη Θεσσαλία σε 10 χρόνια θα παράγουμε κάτι διαφορετικό ή καλύτερο ή ένα πιο εξωστρεφές προϊόν και άρα τα λεφτά του Ταμείου Ανάκαμψης γίνονται εργαλείο για να σκεφτούμε την Ελλάδα του μέλλοντος. Γίνανε ό,τι γίνανε και στο παρελθόν πολλά χρηματοδοτικά προγράμματα. Πήγαν σε κάποια κατασκευαστικά έργα, που μερικά από αυτά προχωράνε και άλλα δεν προχωράνε, και κυρίως πήγαν για την ανακύκλωση ενός χρήματος ικανοποίησης εφήμερης της ελληνικής κοινωνίας, που όμως δεν κοιτάει την επόμενη μέρα. Πρέπει να σας πω ότι έχω καταιγισμό εδώ μηνυμάτων και το ξέρετε και από παλιότερες εκπομπές ο ιστορικός ότι εμείς δεν αφήνουμε απ' έξω το κοινό. Πολλές μπορεί να μην σας φαίνονται ευχάριστες, είναι όμως μια ευκαιρία να φωτίσετε μερικά πράγματα. Μου λέει κάποιος εδώ πέρα, γιατί κύριε Καρπόζλε, τον καιρό που ήσασταν στο ΣΥΡΙΖΑ όλοι ασκήσατε ουσιαστική αντιπολίτευση στο Μητσοτάκη την περίοδο 19-23. Το μόνο που κάνατε ήταν να καταγγέλλετε αντιμητσοτακικά, πιστεύοντας ότι θα φθείρετε και θα μειώσετε το Μητσοτάκη, και ήρθε η συντριβή του 41-20. Άρα, επί της ουσίας, έχετε ευθύνες όλοι. Άλλος μου λέει, γιατί κύριε Καρπόζηλε, το όχι που έγινε ναι, σας βόλευε όλους, τώρα τα θυμηθήκατε. Τρίτος λέει, γιατί η αντίδραση της νέας αριστεράς για τη Γάζα γινόταν την εποχή του ΣΥΡΙΖΑ στην κυβέρνηση, όταν ο Τσίπρας ψήφιζε ότι θα πάμε σε αναγνώριση του κράτους Παλαιστίνης και το βάζε στο ψυγείο κάνοντας αγκαλίτσες με το μανιακό Νετανιάχου, τα ξεχάσαν αυτά? Όχι, πρώτον δεν υπάρχουν ενοχλητικές ερωτήσεις. Υπάρχουν μόνο ενοχλητικές απαντήσεις όταν κανείς να αποφεύγει να απαντήσει. Και εγώ θα πω το εξής. Ο καθένας έχει την ευθύνη όχι μόνο που του αναλογεί, αλλά θα πρέπει να σκέφτεται την ευθύνη του διπλά. Και εγώ, εντάξει, μπορεί να μην διατέλεσα υπουργός και στο ΣΥΡΙΖΑ. Η αλήθεια είναι δεν έχω μια ιστορική σχέση με αυτό το κόμμα. Αλλά όλα αυτά που επισημαίνουν οι ακροατές έχουν δίκιο. Δηλαδή αυτό ήταν το στοιχείο, αν θέλετε, ειδικά το στοιχείο του εκφυλισμού του ΣΥΡΙΖΑ μετά το 2019. Είναι ότι δεν επένδυσε στην παραγωγή ουσιαστικής πολιτικής και θεωρούσε ότι με το να καταγγέλει τον Μητσοτάκη και τα ζητήματα κακοδιαχείρισης, ότι αυτό θα αρκούσει. Και αυτό οδήγησε, αν θέλετε, και σε μια πολιτική του μέσου όρου. Όπου σε διάφορα κρίσιμα ζητήματα ήταν πολύ δύσκολο να πεις αν συμφωνείς ή διαφωνείς με τον ΣΥΡΙΖΑ, γιατί δεν ήταν σαφής η άποψή του. Ας πούμε στο ενεργειακό ζήτημα ή ακόμα και στο ζήτημα της πανδημίας, όπου βλέπουμε τα απόνερα αυτής της συζήτησης μέχρι και σήμερα. Μπορεί κανείς, εγώ θεωρώ ότι στην πολιτική πρέπει να μπορείς να συμφωνείς ή να διαφωνείς, αλλά να καταλαβαίνεις τι σου λέει ο συνομιλητής σου. Το να λες λίγο από εδώ, λίγο από εκεί, οδηγεί σε μια σούπα που δεν πείθει. Δεύτερο ζήτημα. Έχουν απόλυτο δίκιο οι ακροατές ότι πολλές από τις επιλογές της κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, όταν τις βλέπει κανείς, θα πω αναδρομικά, αλλά και τότε, και στην τότε συγκυρία, ήταν λαθασμένες. Ήταν προβληματικές. Ήταν, αν θέλετε, η αποδοχή ενός κινησμού γύρω από την αντίληψη διαχείρισης της εξουσίας, που οδηγούσε, για παράδειγμα, στον εναγκαλισμό με τον Νετανιάχου, που εντάξει, προφανώς εκείνη τη στιγμή δεν διεξήγαγε έναν πόλεμο αυτής της κλίμακας όπως σήμερα, αλλά ακριβώς η νέα αριστερά λέει ότι κοιτάξτε να δείτε, όταν καταλαβαίνεις τα λάθη σου, προσπαθείς να προχωρήσεις και να πεις δεν θα επαναλάβω τη μεθοδολογία που μου οδήγησε σε αυτή την εμπειρία. Προφανώς η νέα αριστερά πρέπει να πείσει για αυτό. Το λέει ο Καρπόζηλος στο ραδιόφωνο, δεν αρκεί. Και αυτή είναι η προσπάθειά μας όλο το τελευταίο διάστημα. Και η αυτοκριτική για την περίοδο διακυβέρνησης δεν είναι ένα, ξέρετε, αυτομαστίγωμα ότι όλα ήταν λάθος ή μια αυτοαποθέωση όλα ήταν σωστά. Ήταν η αναμέτρηση με το δύσκολο ερώτημα. Μπορεί η αριστερά να βρεθεί στην κυβέρνηση? Και εμείς λέμε στη νέα αριστερά ότι μπορεί και πρέπει. Ότι μπορεί και πρέπει η αριστερά να είναι, αν θέλετε, καταλύτης πολιτικών εξελίξεων για να υπάρχει το αντίπαλο δέος
στον κύριο Μητσοτάκη. Τελευταίο σημείο. Ναι, ναι. Α, συνεχίστε. Όχι, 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 παρακαλώ, παρακαλώ, ολοκληρώστε. Το τελευταίο σημείο. Ναι, ναι. Αν κανείς καθυλωθεί στο παρελθόν, εγώ το βλέπω στη ζωή μου και φαντάζομαι ο καθένας και κάθε μέρα στη ζωή του. Αν κανείς σταματήσει το ρολόι του χρόνου σε ένα σημείο, μετά ο κίνδυνος της ιδιώτευσης, της εσωστρέφειας και θα πω σχεδόν μιας ιδιόμορφης κατάθλιψης για τη χαμένη ευκαιρία μπορεί να γίνει ανασταλτικό στο να προχωρήσει μπροστά. Δεν σβήνουμε τίποτα από αυτό που συνέβη. Προσπαθούμε να αναμετρηθούμε με αυτό. Προσπαθούμε να δείξουμε δια του παραδείγματος ότι έχουμε όχι καταλάβει επειδή μας το λένε οι άλλοι. Το έχουμε καταλάβει γιατί είδαμε εμείς τις αντιφάσεις της πολιτικής μας και προσπαθούμε να διαμορφώσουμε ένα νέο πολιτικό κόμμα της αριστεράς το οποίο μιλάει ξεκάθαρα και την ίδια στιγμή θέλει να υπερβεί το μπλοκάρισμα το οποίο υπάρχει αυτή τη στιγμή στο πολιτικό σύστημα της χώρας. Γιατί ούτε το ΠΑΣΟΚ, ούτε κανένα άλλο κόμμα δεν είναι άσπυλο. Το θέμα είναι μπορούμε να προχωρήσουμε με νέες δυνάμεις, με κοινωνικές δυναμικές που βρίσκονται εκτός κομμάτων, θα έλεγα σήμερα, και να φτιαχτεί μια πολιτική που θα αντιπαρατεθεί στην ουσία στον κύριο Μητσοτάκη. Εκεί κρινόμαστε. Λέει ο φίλος, επιμένει, εγώ απάντηση δεν πήρα, λέει, για αυτό που ρώτησα και μάλιστα αφορά και την πατρίδα του κυρίου Καρπόζου. Για τον Χατζικώστα. Ναι, δεν το ξέρω. Εκεί τα βρήκανε, λέει, με τη ΔΑ και το ΣΥΡΙΖΑ και τη Μπάσκε για να την πούνε στο ΚΚΕ, την παράταξη του ΚΚΕ. Εκεί. Εντάξει, θα τολμήσω να αντιστρέψω το ερώτημα. Δεν το ξέρω τι συνέβη στο Χατζικώστα. Θα δεχτώ αυτό που λέει ο φίλος ή θα μπορούσα να του πω δεν είναι έτσι κτλ. Δεν το ξέρω. Δεν ξέρω τι σημαίνει σε κάθε σωματείο στη χώρα. Αλλά θα ρωτήσω το αντίστροφο. Όταν πήραμε την πρωτοβουλία για το Παλαιστινιακό κράτος, για την αναγνώριση του Παλαιστινιακού κράτους, η απάντηση του ΚΚΕ ήταν δεν μπορούμε να το κάνουμε με εσάς, γιατί εσείς δεν ξέρω στο παρελθόν υπήρξατε το ένα και το άλλο. Θα συνεργαστούμε πουθενά. Γιατί αν το ΚΚΕ συνεχίσει αυτή τη στάση, όπως κάνει, προφανώς μπορεί να επιβιώνει και να νιώθει περήφανο για τη συνέπειά του. Αλλά την ίδια στιγμή δεν ζει μόνο του στην κοινωνία. Λοιπόν. Και φαντάζομαι να αντιμετωπίζει και αυτό το ίδιο ερώτημα. Θέλετε να ανατρέψουμε την πολιτική Μητσοτάκη? Αν θέλετε, θα συνομιλήσουμε πάνω σε αυτό. Αν η απάντηση είναι δεν συνομιλώ με κανέναν γιατί στο νοσοκομείο Χατζικώστα κάνατε αυτό, καταλαβαίνουμε δεν θα προχωρήσει πολύ η υπόθεση. Θέλω να πάμε σε απαντήσεις πάνω σε ζητήματα που κατά τη γνώμη μου, μπορεί να κάνω λάθος, είναι κέρια. Θα βάλω μονάχα ένα ερώτημα του φίλου του Νίκου μόνο και απαντήστε το γρήγορα αν μπορείτε. Σωστά λέτε για την παραγωγή πλούτου, λέει κύριε Καρπόζηλε, αλλά να μην ξεχνάμε και τη φούσκα της πράσινης ενέργειας που καμία σχέση δεν έχει με την πράσινη δημοκρατία. Πηγαίνεις στην επαρχία και αντί να δεις καλλιέργειες βλέπεις χωράφια σπαρμένα με φωτοβολταϊκά. Έχετε, λέει, μια άποψη γι' αυτό? Ναι, ότι η άναρχη ανάπτυξη, η άναρχη καπιταλιστική ανάπτυξη που επικρατεί στη χώρα μας είναι η χειρότερη εκδοχή ανάπτυξης που υπάρχει. Μάλιστα. Δηλαδή αυτή τη στιγμή φυτεύουμε φωτοβολταϊκά άναρχα για να δώσουμε απάντηση σε ένα πραγματικό ερώτημα που είναι αυτό της ενεργειακής δημοκρατίας και της κλιματικής μετάβασης. Δηλαδή αντί να φτιάχνουμε ενεργειακές κοινότητες, να συγκροτούμε δηλαδή κύτταρα εναλλακτικής ας πούμε παραγωγής ενέργειας, με τον γνωστό ελληνικό τρόπο μοιράζουμε επιδοτήσεις για να καταστρέφεται η αγροτική παραγωγή και αυτό το ονομάζουμε πρόοδο. Είναι η συμπίκνωση του προβλήματος της χώρας το 2024. Προσέξτε τώρα, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Πάω στην οικονομία, αλλά όχι όπως το ακούω, και δεν είναι δική σας ευθύνη αυτό, στη δημόσια ατζέντα. Θα σας πάω στο χρέος που έχει μια εκτόξευση. Το 2030 πρέπει να αποπληρώσουμε 35 δισεκατομμύρια. Είναι μια μελέτη που παρέδωσε ο Αλέκος Παπαδόπουλος, άλλοτε υπουργός, που ελάχιστοι της έχουν δώσει σημασία. Πρέπει λοιπόν να αποπληρώσουμε 35 δις που δεν υπάρχουν. Και τα δάνεια πρέπει να εξυπηρετούνται έως το 59 τουλάχιστον. Αυτά δεν είναι ξεκομμένα από τις ευρωεκλογές και την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεδομένου ότι εκεί οι δανειστές δεν έχουν καμία διάθεση να κάνουν πίσω ή να αλλάξουν συμπεριφορά. Το χρέος από 220 έχει φτάσει στα 410 δις παρά τα μνημόνια. Αφήστε τώρα τα τεχνικά ότι είναι εξυπηρετήσιμο στα 410 δις. Στο μεταξύ κάποιοι κύκλοι της οικονομίας βγάζουν τρομακτικά υπερκέρδη. Εσχροκέρδια, ακρίβεια, ενέργεια, έργα σε κλειστά κυκλώματα. Υπάρχει λοιπόν ένα ερώτημα. Πώς το βλέπετε αυτό εσείς? Νομίζω ήδη ανέφερα ότι η εικόνα θυμίζει την εικόνα που είχαμε πριν τη μεγάλη οικονομική κρίση. Δηλαδή έχουμε εκτείναξη του δημοσίου χρέους και έχουμε μία
ανάπτυξη εντός εισαγωγικών σε πύληνα πόδια. Και είναι πραγματικά εξοργιστικό ότι όλο αυτό συμβαίνει τη στιγμή που η κερδοφορία συγκεκριμένων κύκλων αυξάνεται. Είχε γράψει ένα άρθρο ο Γιώργος Σταθάκης πριν λίγες μέρες που μου έκανε πολύ εντύπωση και λέει ότι το ποσοστό, τα κέρδη των εισηγμένων εταιριών στο χρηματιστήριο είναι το 5,5 του ΑΕΠ της χώρας. Τις ημέρες που ήταν ο Κώστας Σιμίτης, που είχαμε την τότε φούσκα του χρηματιστήριου, το ποσοστό αυτό ήταν 3,5. Δηλαδή, αν θέλει κανείς να καταλάβει τι σημαίνει αναδιανομή πλούτου στην Ελλάδα, μπορεί να ξεκινήσει από αυτό το δεδομένο. Και την ίδια στιγμή, αν θέλετε, στην καθημερινότητά μας, βιώνουμε παραλογισμούς, οικονομικούς παραλογισμούς, οι οποίοι θα μας οδηγήσουν στην καταστροφή. Η αναλογία στην Ελλάδα άμεσων και έμεσων φόρων είναι 1 ευρώ άμεσος φόρος, 1,8 ευρώ έμεσος φόρος. Δηλαδή, εσείς που βγάζετε, το λέω σχηματικά, 300 ευρώ και εγώ που βγάζω 10.000 ευρώ, αγοράζουμε το ίδιο γάλα και πληρώνουμε τον ίδιο φόρο. Είναι ο πιο κοινωνικά άδικος φόρος. Και αυτός ο φόρος που στην Ευρώπη η αναλογία είναι 1:1, στην Ελλάδα είναι σχεδόν 1:2. Και έτσι συντηρούνται τα δημόσια ταμεία. Συντηρούνται δηλαδή από την υφαρπαγή του εισοδήματος των πολιτών κάθε φορά που πάνε στο σούπερ μάρκετ και αυτό βαφτίζεται επιτυχία. Το ποσοστό φορολόγηση των μερισμάτων. Δεν ξέρω πόσοι ακροατές σας παίρνουν μέρισμα. Εγώ στις παρέες μου δεν ξέρω σχεδόν κανέναν. Είναι το δεύτερο χαμηλότερο στον ΟΣΑ μετά τη Λετωνία. Δηλαδή, αντί να επιβάλλετε φορολογία στα μερίσματα, εμείς εδώ έχουμε οδηγηθεί στη λογική ότι είναι αυτονόητο ότι οι πλούσιοι μπορούν να κερδίζουν περισσότερα στο όνομα μιας νεοφιλελεύθερης αντίληψης ότι η μείωση των φόρων γενικώς θα οδηγήσει σε ανάπτυξη. Κάτι το οποίο δεν συμβαίνει. Όλα αυτά θα τα βρούμε μπροστά μας. Και εκεί η ευθύνη της Νέας Δημοκρατίας που ανέλαβε τη διαχείριση της χώρας όταν τυπικά τελείωσε το μνημόνιο είναι καθοριστική. Γιατί στην ουσία, εγώ θα έλεγα ότι ζούμε σε μια ιδιόμορφη μνημονιακή εποχή. Όχι με την ένταση που είχε παλαιότερα. Αλλά αν το σκεφτεί κανείς, οι απολαβές των εργαζομένων, το ίδιο το δικαίωμα των εργαζομένων να ζητούν περισσότερα, θυμίζει την εποχή του μνημονίου. Δηλαδή, η συμπίεση του κόστους εργασίας είναι ο μοχλός ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας. Αυτό δεν είναι κοινωνικά δίκαιο. Πώς να το κάνουμε. Κύριε... ακόμα και αν κανείς πει, δεν με ενδιαφέρει αν είναι δίκαιο, εγώ θα πω, όπως το είπατε και εσείς στην ερώτησή σας, ότι δεν είναι μακροπρόθεσμα βιώσιμο. Έχω ένα ερώτημα, μιας και αναφερθήκατε στον κύριο Σταθάκη. Θέλω να σας θυμίσω όμως ότι το Χρηματιστήριο Ενέργειας επί ΣΥΡΙΖΑ εισήχθη στην ελληνική κοινωνία και μάλιστα με υπουργό τον κύριο Σταθάκη. Το έχει πάει στον ουρανό τώρα η Νέα Δημοκρατία. Έχουμε τα περίφημα τιμολόγια, τα χρωματιστά από 7 φτάνουν και 130 αυξήσεις στα τιμολόγια. Το ερώτημα λοιπόν, θα καταργήσετε το Χρηματιστήριο Ενέργειας αν ο κόσμος σας δώσει την εντολή? Διότι εδώ έχετε στην ουσία τέσσερις μεγάλους επιχειρηματικούς ομίλους να λειτουργούν καρτελοποιημένα. Αυτό σημαίνει. Ακριβώς. Δεν είναι καν χρηματιστήριο, αλλά δεν μπορεί να σπάσει κιόλας αυτό. Έχετε απόλυτο δίκιο. Όπως δεν είναι το μόνο καρτέλ στη χώρα. Ναι, δηλαδή, αλλά το Χρηματιστήριο Ενέργειας το έφτιαξε ο ΣΥΡΙΖΑ, μέλος του οποίου ήταν ο κύριος Σταθάκης, αυτός το ανακοίνωσε, ο οποίος είναι σήμερα στη Νέα Αριστερά. Τι λέτε σήμερα? Ισχύει. Ναι, μα ξέρετε, δεν μπορεί κανείς να αναιρέσει αυτό το οποίο συνέβη. Η θέση της Νέας Αριστεράς είναι προς την κατάργηση του Χρηματιστηρίου Ενέργειας, ακριβώς όπως και σε άλλα ζητήματα, αν θέλετε, για να γίνω πιο συγκεκριμένος. Έχουμε θέσεις οι οποίες είναι διαφορετικές, αν θέλετε, και από τις θέσεις ανθρώπων, να το πω, ή αποφάσεις που είχαν πάρθει εκείνη την περίοδο. Δηλαδή, έχουμε ξεκάθαρη θέση όχι στις εξορίξεις. Αυτό μπορεί κάποιος να πει, ναι, λέει παιδιά, αλλά εσείς το τάδε που ήταν κτλ. Ναι, έτσι προχωράμε. Αναθεωρώντας, αναγνωρίζοντας τις ασφαλμένες ή τις υποχρεωτικές επιλογές του προηγούμενου διαστήματος, που εν τέλει είναι και μια πράξη, αν θέλετε, έμπρακτης αναγνώρισης. Δηλαδή, τι να κάνει κάποιος, να πει αιωνίως, επειδή είπα τότε κάτι. Άρα είστε κατά των εξορίξεων νότιο-νοτιοδυτικά της Κρήτης και με ποιο σκεπτικό θα σας πει κάποιος? Αυτό το πλούτο να μην τον αξιοποιήσει η χώρα ως εθνικό πλούτο στα πλαίσια της οικονομίας? Ξέρω ότι πολλοί ακροατές σας και ξέρω ότι ενδεχομένως και εσείς έχετε διαφορετική άποψη σε αυτό και το σέβομαι. Καταρχήν χρειαζόμαστε μια οργανωμένη συζήτηση γύρω από αυτό και πιστικά επιχειρήματα για τη μία και την άλλη άποψη. Το δεύτερο στοιχείο είναι ότι αν στρατηγικά οι κοινωνίες μας οδηγηθούν σε απεξάρτηση από τα ορυκτά
καύσιμα, θα είναι αντιφατικό εμείς να ξεκινάμε τελευταίοι μια προσπάθεια εξόρυξης, η οποία ενδεχομένως δεν θα αποδώσει το αναμενόμενο. Για βλέπετε και καμιά μεγάλη βιομηχανική χώρα να απεξαρτάται από τα καύσιμα? Οι στρατηγικοί στόχοι θεωρητικά αυτοί είναι. Ναι. Φορτώνουν σε εμάς τα πράσινα, κύριε Καρπόζηλε. Συγγνώμη λίγο, δεν θα το μονοπολίσω, γιατί προφανώς έχουμε διαφορετική οπτική στο θέμα, όμως ναι. Το ερώτημα είναι πολύ απλό. Αυτή τη στιγμή οι μεγάλες βιομηχανικές χώρες της Ευρώπης, όπως η Γερμανία, που την έχουν πατήσει από το φθηνό φυσικό αέριο που δεν έχουν, εξάγουν πράσινη τεχνολογία και μέσω ΕΣΠΑ εισαγάγουν χρήμα, δηλαδή εμείς παίρνουμε το ΕΣΠΑ για να πληρώσουμε αυτή την τεχνολογία την πράσινη. Οι ίδιοι έχουν κανονικά λιγνητορυχεία, κανονικά προμηθεύονται φυσικό αέριο και μάλιστα το πιο βρώμικο, όχι το πιο καθαρό, το αμερικάνικο από το φράγκινγκ, και πάει λέγοντας. Εμείς όμως να μην αξιοποιήσουμε μια χώρα πανφτωχή τη δυνατότητα να αλλάξουμε κάπως το ΑΕΠ μας. Αλήθεια, τώρα είναι ερώτηση άγνοιας, γιατί δεν το έχουμε κάνει μέχρι τώρα? Έλατε, αυτό είναι το ερώτημα. Δηλαδή, μήπως εν τέλει δεν υπάρχει μια μαγική λύση η οποία θα μας μετατρέψει από μια χή χώρα σε μια ψή χώρα? Και επίσης το ζήτημα, και αυτό φαντάζομαι απασχολεί και τους υποστηρικτές των εξορίξεων, το ζήτημα αν μπορούμε να διακινδυνεύσουμε τον φυσικό πλούτο και την, εδώ αφού μιλάμε για την Κρήτη, τη θέση της Κρήτης στο χάρτη σε σχέση και με τον τουρισμό και το αγροτικό της παραγωγικό μοντέλο, φαντάζομαι απασχολεί όλους μας. Εμείς λέμε ότι δεν υπάρχουν μαγικές λύσεις. Καταλαβαίνω ότι άλλοι διαφωνούν και θεωρούν ότι θα μπορούσε να είναι αυτό. Αλλά αυτό είναι η δημοκρατία. Να λέμε τη γνώμη μας και να μπορούμε να συμφωνούμε, να διαφωνούμε και να θεωρούμε, να αποφασίσουμε εν τέλει τι είναι καθοριστικό για την επιλογή μας. Μάλιστα. Τώρα προχωρώ. Άλλη ερώτηση, η οποία είναι και κέρια με βάση αυτό που θέσατε. Πώς θα διαχειριστεί η Νέα Αριστερά, μου λένε εδώ, ο Δημήτρης από τον Μπέρμιγχαμ το στέλνει το μήνυμα, τους παλιούς ολιγάρχες της χώρας που ελέγχουν τα πάντα από ενέργεια μέχρι ΜΜΕ. Ακούω οτιδήποτε άλλο λέει εκτός από τη σύγκρουση με το σύστημα αυτό στη χώρα. Αλήθεια, με φορολογική πολιτική πιστεύουν ότι θα τσακίσουν την παρασιτική τάξη της Ελλάδας? Ωραία. Ο Δημήτρης νομίζω θέτει ένα ζήτημα ουσίας. Το ένα, η μία παράμετρος είναι η φορολογική πολιτική, αλλά καταλαβαίνω ότι υπονοεί και κάτι άλλο. Και αυτό που υπονοεί είναι κάτι το οποίο συνδέεται με τη συζήτηση για το παραγωγικό μοντέλο της χώρας. Αν συνεχίσουμε σε ένα αναπτυξιακό παραγωγικό μοντέλο, που ό,τι χρήματα, το λέω σχηματικά, έρχονται από την Ευρωπαϊκή Ένωση, καταλήγουν στις τσέπες συγκεκριμένων οικονομικών συμφερόντων, θα έχουμε κάνει μια τρύπα στο νερό, γιατί εν τέλει, όσο και να το φορολογήσεις αυτό, θα είναι υπέρμετρη η κερδοφορία του και εν τέλει και η κοινωνική του αποτελεσματικότητα. Άρα το να μπορούμε να μιλήσουμε για μια πολιτική, πώς να το πω, σύγκρουση με τον κρατικοδίαιτο καπιταλισμό, γιατί αυτό είναι ο καπιταλισμός στη χώρα μας. Έχουμε επιχειρηματίες οι οποίοι όταν πρόκειται για ρίσκο καταφεύγουν στο κράτος και όταν πρόκειται για κέρδη καταφεύγουν στον εαυτό τους. Η σύγκρουση με αυτό το μοντέλο προϋποθέτει μια άλλη λογική για το πώς μπορούμε να έχουμε ανάπτυξη στις περιφέρειές μας, την απαγκίστρωση, αν θέλετε, από τα μεγάλα φαραωνικά έργα τα οποία εξυπηρετούν συγκεκριμένα οικονομικά συμφέροντα. Ήμουνα στη Θεσσαλία. Και οι άνθρωποι εκεί, και οι άνθρωποι που γνωρίζουν καλά το τοπίο, λένε ότι κοιτάξτε να δείτε, μετά την καταστροφή αυτή που έχει συντελεστεί, δεν χρειαζόμαστε φαραωνικά έργα που εξυπηρετούν μεγάλα συμφέροντα. Χρειαζόμαστε μικρότερες κλίμακας έργα, τα οποία θα θωρακίσουν ουσιαστικά τη Θεσσαλία από την επόμενη, ας το πούμε, κλιματική, από την επόμενη φυσική καταστροφή. Δεν υπάρχει εύκολη λύση στην πολιτική. Δεν είναι και το να πει κάποιο στο ραδιόφωνο, ναι, εμείς θα κάνουμε το μεγάλο κεφάλαιο να υποταχθεί. Είναι μια ρητορική. Στην πράξη δοκιμάζονται αυτά. Και η πράξη προϋποθέτει φορολόγηση, διαφορετικά ανεπτυξιακά εργαλεία και διαφορετική αντίληψη για την ανάπτυξη της χώρας και αν θέλετε και τη σύγκρουση σε κρίσιμα πεδία, όπως είναι το και το πεδίο της ενημέρωσης. Δηλαδή το γεγονός ότι αυτή τη στιγμή έχουμε μια διαπλοκή επιχειρηματικών συμφερόντων, ποδοσφαιρικών ομάδων και, ας το πούμε, μέσων ενημέρωσης, είναι ένα πρόβλημα για τη δημοκρατία μας. Με ρωτάνε εδώ στα εθνικά, ποια είναι η θέση, λέει, της Νέας Αριστεράς απέναντι στην οξύτατη αναθεωρητική πολιτική της Τουρκίας? Την πείθει το γεγονός ότι δεν έχουμε στον εθέρα παραβιάσεις, όταν εδώ δεν μπορούμε ούτε χωροταξικά να έχουμε θαλάσσια πάρκα αν δεν τους ρωτήσουμε με το κάζους μπέλι? Και κυρίως, λέει, θέλουμε να μας σχολιάσει το γεγονός ότι στη Νέα Αριστερά υπάρχουν βουλευτές από τη μειονότητα, τη θρησκευτική, έτσι μου το γράφουν,
που συναλλάσσονται ευθέως με το προξενείο, δεν καταβιδικάζουν αυτή την αναθεωρητική πολιτική της Τουρκίας και χαρακτηρίζουν ακόμη και τους Κούρδους αγωνιστές τρομοκράτες. Ωραία. Θα ξεκινήσω από το δύσκολο που είναι οι μειονοτικοί βουλευτές. Έλληνες πολίτες, έτσι, για μην το ξεχνάμε αυτό. Η Νέα Αριστερά είναι το πολιτικό κόμμα που σε αυτές τις ευρωεκλογές έχει υποψήφιο από τις τάξεις της μειονότητας, ακριβώς για να αποδυναμώσει, αν θέλετε, ή να συγκρουστεί με το μειονοτικό κόμμα το οποίο θα εμφανιστεί ως νόμιμο πολιτικό κόμμα αύριο στις εκλογές. Και είναι ενδιαφέρον ότι άλλα κόμματα, τα οποία μπορεί στη ρητορική τους να μιλάνε πολύ πιο έντονα για τα εθνικά συμφέροντα, δεν επέλεξαν να υπάρχουν εκπρόσωποι από την μουσουλμανική μειονότητα στα ψηφοδέλτια τους, δημιουργώντας ένα κενό, ένα ερώτημα γιατί συνέβη αυτό. Δεύτερον, η δικιά μας στάση, και καταλαβαίνω από το ύφος της ερώτησης του ακροατή, φαντάζομαι ότι διαφωνεί, είναι ότι η κατεύθυνση δεν μπορεί να είναι ο ανταγωνισμός. Η κατεύθυνση θα πρέπει να είναι, θα πει κανείς, όλοι συμφωνούμε σε αυτό, στο πώς δηλαδή προχωράμε σε μέτρα εμπιστοσύνης κτλ. Αυτό, ας πούμε, σε ένα παράδειγμα που ξέρω καλά, στο ζήτημα της Βόρειας Μακεδονίας, είναι αριστερά το υπηρετεί. Εμείς λέμε ότι η Συμφωνία των Πρεσπών είναι μια θετική συμφωνία. Και νομίζω και στον ελληνοτουρκικό ανταγωνισμό θα πρέπει να δούμε ότι αυτή η τουρκική αναθεωρητική μηχανή που φτιάχνει χάρτες για την γαλάζια πατρίδα κτλ. Δεν απαντιέται με ρητορικές εξάρσεις, αλλά απαντιέται αν κανείς έχει προσήλωση στο διεθνές δίκαιο και ταυτόχρονα αντιμετωπίζει την πολιτική αυτή με σταθερότητα. Γιατί εδώ βλέπουμε το παράδοξο. Δυνάμεις πολιτικές που μιλάνε στο όνομα του έθνους, πολύ ας το πούμε κραυγαλαία, σίγουρα πιο κραυγαλαία από ό,τι θα έλεγε κανείς μιλάμε εμείς. Τη μία μέρα μας υπόσχονται ότι θα έχουμε αποκλιμάκωση, όταν είστε ο Τούρκος πρόεδρος στην Αθήνα, το είχαμε δει αυτή την ρητορική, και την άλλη μέρα ανακαλύπτουν ότι υπάρχει ζήτημα αναθεωρητισμού. Εμείς πρέπει ως χώρα να είμαστε σταθεροί και αμετακίνητοι και να μην πέφτουμε στην παγίδα είτε της πρόκλησης είτε της τεχνητής όξυνσης, αλλά και να μην δημιουργούμε, όπως στην περίπτωση θα τολμούσα να πω με τη Βόρεια Μακεδονία, να μην δίνουμε επιχειρήματα στους εθνικιστές της άλλης πλευράς. Δώσαμε, πιστεύετε, επιχειρήματα και γι' αυτό προχώρησαν οι νέοι πολιτικοί παίκτες, οι νέοι νικητές στη γειτονική μας χώρα. Θεωρείτε ότι άρπαξαν επιχειρήματα ή ούτως ή άλλως? Άλλωστε, για τη Μακεδονία ήταν ο τίτλος της υποψήφιας Προέδρου και υποτίθεται ότι έχουμε μια συμφωνία έργα όμνες. Δεν μπαίνω στα υπόλοιπα εγώ, μένω σε αυτό. Το να βγαίνει και να λέει ότι εγώ είμαι η Πρόεδρος της Μακεδονίας και έτσι θα αποκαλούμε. Με συγχωρείτε, δεν είναι πολίτης, είναι ο πρώτος πολίτης θεσμικά, η Πρόεδρος της χώρας. Εμείς δίνουμε επιχείρημα και είναι απάντηση ότι να ψηφίσουμε τα μνημόνια πότε, όταν αυτοί αμφισβητούν την ίδια τη Συμφωνία των Πρεσπών. Ωραία. Πρώτον, και τη δεκαετία του 90, όταν είχαμε την έκρηξη του εθνικισμού στην Ελλάδα με το θέμα των μακεδονικών συλλαλητηρίων, τότε εμφανίστηκε ο Γκρούευσκι και άρχισε να φτιάχνει αυτές τις ανοησίες με τα γάλματα του Μεγάλου Αλεξάνδρου στην τότε πρώην Ιουγκοσλαβική Δημοκρατία της Μακεδονίας. Δηλαδή, με έναν τρόπο, θα πρέπει να δούμε το πώς η δικιά μας εντός εισαγωγικών ανυποχώρητη στάση πολλές φορές υπόρρετα ή και ρητά ενισχύει αντίστοιχες τάσεις. Γιατί αυτή τη στιγμή το ΒΜΡΟ ιδεολογικά είναι πολύ συγγενές με τη Νέα Δημοκρατία. Και ξέρετε τι, το 2018 λέγανε ακριβώς το ίδιο πράγμα. Ίδια ήταν η ρητορική τους. Κατάπτες τη συμφωνία λέγανε στη Βόρεια Μακεδονία, κατάπτες τη συμφωνία λέγανε και στην Ελλάδα. Κατάπτες τη συμφωνία λέγανε στα Σκόπια, κατάπτες τη συμφωνία λέγανε και εδώ στην Αθήνα. Και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας στη συνέχεια τι έκανε? Δεν έφερε προσκύρωση τα πρωτόκολλα. Όχι επειδή για άλλο λόγο, για να μην δυσαρεστηθεί ο κύριος Σαμαράς. Ο ίδιος άνθρωπος που ανέτρεψε τον κύριο Μητσοτάκη, τον τότε, τον Κωνσταντίνο Μητσοτάκη, συγγνώμη, το 1993 για το μακεδονικό. Οι ευθύνες του εθνικισμού της άλλης πλευράς είναι δεδομένες. Αλλά πρέπει και εμείς να σταματήσουμε να κρύβουμε το κεφάλι μας στην άμμο. Θέλω να μου πείτε και τη γνώμη σας για τα θαλάσσια πάρκα. Γιατί εδώ είναι στα πλαίσια οδηγίας ευρωπαϊκής. Το να έρχεται η Τουρκία και να σου λέει δεν θα κάνεις τίποτα αν δεν με ρωτήσεις να συνεννοηθούμε για τα θαλάσσια πάρκα εντός χωρικών υδάτων σε δυνητική ΑΟΣ δική σου και μάλιστα ακόμη και δυτικότερα του 25ου μεσημβρινού, δεν είναι ένα θέμα που θα έπρεπε να απασχολεί και την Ελλάδα και την Ευρωπαϊκή Ένωση? Φυσικά. Φυσικά θέλω να απασχολείται. Καταρχήν συνδέεται με αυτό που ρωτούσε ο φίλος
τι μοντέλο ανάπτυξη είναι αυτό που σπέρνουμε φωτοβολταϊκά μέσα στα αγροκτήματά μας. Ενώ την ίδια στιγμή θα μπορούσαμε και θα έπρεπε να επενδύσουμε στα θαλάσσια πάρκα. Και θα πρέπει να δούμε το πώς μπορούμε να προχωρήσουμε σε μια πολιτική. Και ξέρετε, πολλές φορές οι λύσεις έρχονται μέσα από, ή και τα προβλήματα βέβαια, μέσα από μικρές, μέσα από τέτοια περιστατικά. Θα πρέπει τα θαλάσσια πάρκα να γίνει αντικείμενο ευρωπαϊκής συζήτησης και ίσως είναι και ένας τρόπος, πώς να το πω, διαχωριστικών γραμμών με την αναθεωρητική πολιτική της Τουρκίας. Αλλά η έννοια της συνεννόησης πάνω σε κάτι που, όπως είπατε και εσείς, είναι δυνητικό, είναι κομμάτι της διαπραγμάτευσης και είναι ένα κομμάτι το οποίο θα πρέπει η ελληνική πλευρά να το δει σοβαρά, ώστε να έχει στο πλευρό της την Ευρωπαϊκή Ένωση σε αυτή την υπόθεση. Κύριε Καρπόζηλε, έρχομαι στο ερώτημα του καπετάνα Αναστάση, που λέει: καλημέρα κύριε Καρπόζηλε. Τι ακριβώς φοβάται η Νέα Αριστερά, για παράδειγμα, στις εξορίξεις? Νομίζει ότι έχει σχέση ο τουρισμός με τις εξορίξεις? Του είπε κανείς ότι θα πειραχτεί λόγω εξορίξεων ο τουρισμός? Μας θέλουν να ανέλθουμε οικονομικά ή μας θέλουν σερβιτόρους? Έχει κάνει η Νέα Αριστερά ειδικές μελέτες για να υποστηρίξει την απόφασή της, ή το λέει χαϊδεύοντας κάποια ακραία περιβαλλοντικά αυτιά? Και τελικά τις εξορίξεις φοβόμαστε λόγω Τουρκίας ή δεν μας αφήνει το τοπικό κατεστημένο? Διότι εδώ, λέει, οι μεγαλέμποροι μια χαρά εισάγουν υγροποιημένο φυσικό αέριο πανάκριβο, γεμίζουν τις τσέπες τους, έχουν το καρτέλ στο χρηματιστήριο ενέργειας και κονομάνε. Ο Λαοτζίκος όμως. Ωραία. Ο καπετάνος Ανέστης βάζει πολλά ζητήματα. Θα ξεκινήσω από το εξής. Αν ήθελε κάποιος να χαϊδέψει αυτιά, ξέρετε τι θα έκανε? Θα έλεγε: παιδιά, υπάρχει μαγική λύση των εξορίξεων και δεν μας αφήνουν. Αυτό είναι χαϊδεύω αυτιά. Υπόσχομαι κάτι και λέω ότι κάποιοι κακοί, πολύ συχνά χωρίς να τους κατονομάζω, δεν με αφήνουν να το κάνω. Εμείς παίρνουμε μία θέση, η οποία ξέρουμε ότι πολλοί πολίτες διαφωνούν και ξέρουμε ότι και άλλοι πολίτες συμφωνούν. Το θέμα το περιβαλλοντολογικό, προφανώς δεν είμαστε αφελείς. Δεν λέμε ότι η εξόρυξη είναι πάει για την καταστροφή. Αλλά ξέρουμε ότι οι εξορύξεις έχουν και ένα ρίσκο. Δηλαδή, αν αύριο, να σας το πω αλλιώς, αν αύριο έρθει κάποιος και πει να φτιαχτεί ένα πυρηνικό εργοστάσιο στην Κρήτη, που είναι φτηνή ενέργεια κτλ., θα το δεχτούμε? Όχι, θα πούμε, ξέρετε, είναι μια σεισμογενής περιοχή η οποία το ρίσκο είναι πολύ μεγαλύτερο από το ενδεχόμενο όφελος. Και βάζουμε αυτή την παράμετρο, ότι θα πρέπει να συνυπολογίσουμε όλες τις παραμέτρους. Από εκεί και πέρα, εγώ πιστεύω ότι πρέπει να σταματήσουμε στο δημόσιο διάλογο να θεωρούμε ότι, και αυτό ισχύει και για την Νέα Αριστερά, έτσι, δηλαδή όλες οι προτάσεις μας θα πρέπει να είναι αντικείμενο συζήτησης, αλλά όχι της μαγικής λύσης. Οι μαγικές λύσεις δεν υπάρχουν. Μάλιστα. Θέλω να δώσετε και μία απάντηση, με ρωτούν πάρα πολλοί ακροατές. Λέει, μιας και έχει τον κύριο Καρπόζηλο, ένας γνωστός συνθέτης στο χώρο της ευρύτερης κέντρο αριστεράς κατηγόρησε ευθέως τα στελέχη της Νέας Αριστεράς ότι μετά τις εκλογές θα κλείσουν το μαγαζί και θα πάνε με το Πασόκ για να επιβιώσουν, γιατί τους ενδιαφέρει η καρέκλα. Ο κύριος Μωραΐτης μου γράφουν εδώ. Δεν έχει τύχει να το ακούσω, μου το μεταφέρουν. Φαντάζομαι δεν μου το μεταφέρουν εδώ. Συνήθως το έχει πει, ναι, μου λέει κάποιος εδώ. Μάλιστα. Ωραία. Έχετε μία απάντηση? Ξέρετε, αυτά που λέμε πολλές φορές δείχνουν μέχρι πού μπορεί να φτάσει η σκέψη μας ή τον τρόπο που έχουμε μάθει εμείς να σκεφτόμαστε για τον εαυτό μας. Η Νέα Αριστερά, αν ήθελε καρέκλες, οι άνθρωποι της Νέας Αριστεράς θα μένανε στο ΣΥΡΙΖΑ. Γιατί αυτό θα ήταν η σιγουριά. Και εμείς δεν πρόκειται να πάμε στο Πασόκ, γιατί εμείς δεν προερχόμαστε από το Πασόκ. Έχουμε συναντηθεί με ανθρώπους από το Πασόκ, τιμούμε ανθρώπους από το Πασόκ που δώσαν μεγάλους αγώνες για τη δημοκρατία σε αυτόν τον τόπο, αλλά ιστορικά και βιωματικά και συναισθηματικά και ψυχικά και πολιτικά δεν υπήρξαμε και δεν θα είμαστε με τον τρόπο που το εννοεί ο κ. Μωραΐτης Πασόκ. Αυτή όμως η ρητορική που θυμίζει ακριβώς αυτά που έγραφε ο κ. Μωραΐτης στην περίοδο των εσωκομματικών εκλογών του ΣΥΡΙΖΑ, που έλεγε ήρθε η ώρα για την αποπαρασιτοποίηση. Δηλαδή, εμείς ήμασταν τα παράσιτα. Χρησιμοποιώντας μια ναζιστική λογική ότι ο εχθρός, ο ιδεολογικός αντίπαλος είναι παράσιτο, είναι απλώς ενδεικτικό του αδιεξόδου που βρίσκονται και ο στιχουργός και ο συνθέτης και όλη η ορχήστρα του κόμματος Κασελάκη. Κύριε Καρπόζηλε, το ερώτημα, γιατί νομίζω ότι αυτό πρέπει, με αυτό πρέπει να κλείσουμε, είναι απλό. Γιατί την Κυριακή ο ψηφοφόρος, και κυρίως αν έχετε να πείτε κάτι και προς τους νέους, γιατί εκεί
είναι συντρίμμα διάμη εικόνα αυτού που περιγράψετε εισαγωγικά, να επιλέξει το ψηφοδέλτιο στις ευρωεκλογές της Νέας Αριστεράς και να μην ξεχνάω και το γεγονός ότι διεκδικείται και μία από τις τέσσερις ψήφους που υπάρχουν σε κάθε ψηφοδέλτιο, ότι διεκδικείται και για τον εαυτό σας. Με τι πρόθεση, γιατί εδώ με ρωτάνε κάποιοι αν ο κύριος Καρπόζηλος είναι ευρωβουλευτής. Θα είναι υπέρ της κατάργησης του βέτο, ιδίως στα ζητήματα εξωτερικής πολιτικής, μια συζήτηση που έχει ανοίξει στην Ευρωπαϊκή Ένωση? Ωραία. Καταρχήν, ο καθένας ξέρει να εκπροσωπεί καλύτερα αυτό που είναι. Και εγώ αυτό που είμαι, είμαι 45 χρονών και νομίζω ανήκω σε αυτή τη γενιά που ενηλικιώθηκε επαγγελματικά στα χρόνια της κρίσης. Και στη συνέχεια, ο καθένας και η καθεμία από εμάς πήρε τον δρόμο του και τον δρόμο της. Και πολλές φορές νιώθουμε ένα αδιέξοδο, μια ασφυξία ανάμεσα στις δυνατότητές μας και σε ένα πολιτικό σύστημα το οποίο δεν μας δίνει χώρο όχι μόνο να εκφραστούμε, δεν μας δίνει χώρο να σκεφτούμε τη ζωή μας διαφορετικά. Άρα εγώ δεν είμαι κάτι διαφορετικό από τη Νέα Αριστερά, αλλά προσθέτω τη δική μου πινελιά σε αυτό το συλλογικό εγχείρημα. Τώρα, η ισχυρή Νέα Αριστερά στις 9 Ιουνίου σημαίνει δύο πράγματα. Σημαίνει αμφισβήτηση της κυριαρχίας της δεξιάς. Και δεύτερον, σημαίνει δυνατότητα αλλαγής του πολιτικού χάρτη της χώρας στον χώρο της αριστεράς και της κεντροαριστεράς. Αυτή είναι η συζήτηση που εμάς μας αφορά. Mm-hmm. Όχι η συζήτηση των μεταγραφών, όπως παραπέμπω στην προηγούμενη ερώτηση περί Πασόκ. Εμείς λέμε ότι θα πρέπει να γίνει προγραμματικός διάλογος, αυτό που επιχειρήσαμε να κάνουμε και αυτούς τους λίγους μήνες ζωής που έχουμε, με πρωτοβουλίες όπως με το πρότασμα Μομφής, το Παλαιστινιακό, άλλα ζητήματα. Πρέπει να δείξουμε ότι η πολιτική επιστρέφει για να αλλάξουμε τον πολιτικό χάρτη της χώρας και να μπορεί να υπάρξει ουσιαστική αμφισβήτηση της δεξιάς. Το κεντρικό μας σύνθημα είναι «πες το και στην κάλπη». Δηλαδή, στην ουσία, λέμε στον πολίτη, εμάς τους ίδιους, γιατί ο πολίτης ακούγεται σαν να είναι κάποιος τρίτος, το λες στην παρέα σου, το λέμε στις παρέες μας, το συζητάμε στα τραπέζια, με τις οικογένειές μας. Πολλές φορές το σκεφτόμαστε ατομικά, το γράφουμε πολύ συχνά στο Facebook. Θέλω κάτι άλλο. Θέλω να μην φοβάμαι να πάω στο νοσοκομείο. Θέλω να δουλεύω και να αποταμιεύω στο τέλος του μήνα. Θέλω να ζω σε μια ειρηνική Ευρώπη. Θέλω. Αυτό το θέλω, έχεις δίκιο. Έχω δίκιο να το θέλω. Η δεξιά έχει καταφέρει, αυτή είναι η μεγάλη της ιδεολογική επιτυχία, να φοβόμαστε να θέλουμε περισσότερα, γιατί έχει φυτέψει μέσα μας το φόβο ότι το να θέλεις είναι είτε λαϊκιστικό, είτε αλαζονικό, είτε επικίνδυνο, και λέμε στους πολίτες ακριβώς το αντίθετο. Το λες, το γράφεις, το σκέφτεσαι. Πες το και στην κάλπη, με ισχυρή Νέα Αριστερά, για να ξεμπλοκάρει η κοινωνία και να ξεμπλοκάρει όμως και το πολιτικό σύστημα. Γιατί αυτή τη στιγμή, αν βγούμε από τις ευρωεκλογές με ένα πολιτικό χάρτη παρόμοιο με αυτό που είχαμε πριν ένα χρόνο, για το χώρο της αριστεράς και της κεντροαριστεράς δεν υπάρχει μεταπροπτική. Θα έχουμε δύο ηγεσίες κομμάτων που δεν θέλουν να συνομιλήσουν, που δεν ενδιαφέρονται για το περιεχόμενο της πολιτικής, που επενδύουν ο ένας σε επικοινωνιακά σόου και ο άλλος στην άνευρη, ας το πούμε, αντιπολίτευση του παρελθόντος, και άρα θα έχει χαθεί η δυνατότητα σε 3 χρόνια από σήμερα να υπάρχει ένας ισχυρός προοδευτικός πόλος απέναντι στη δεξιά. Πρώτη τελευταία ερώτηση είναι της φίλης της Βασιλικής και θέλω να κλείσω με μια ερώτηση εγώ. Η Βασιλική λέει, επειδή είμαι σε μία φάση αναποφάσης του, ακούστε κύριε Καρπόζηλε, πάνω από την κάλπη, αλλά για μένα κριτήριο είναι τα εθνικά. Θέλω να μου πει, λέει, σε μία πρόταση ο κύριος Καρπόζηλος, είναι η Τουρκία επεκτατική αναθεωρητική δύναμη πως εκ τούτου απειλεί την Ελλάδα, ή το πρόβλημα με την Τουρκία είναι ο ανταγωνισμός 2 εθνικισμών σε Ελλάδα και Τουρκία που εξαντλούν με εξοπλισμού στους λαούς τους? Τι από τα δύο? Ωραία, νομίζω ότι δεν θα συμφωνήσω με την φίλη, οπότε θα της έλεγα ότι μάλλον δεν θα ψηφίσει Νέα Αριστερά. Γιατί η απάντησή μου θα είναι ότι η Τουρκία είναι μια αναθεωρητική δύναμη, αλλά αυτό δεν αναιρεί το γεγονός ότι ο ανταγωνισμός και το γεγονός ότι έχουμε γίνει και οι δύο χώρες εξάρτημα της αμερικανικής πολεμικής κυρίως βιομηχανίας μας πηγαίνει σε μια κούρσα χωρίς προκλήση. Δηλαδή, αυτό το λέω, ότι η Νέα Αριστερά δεν είναι εδώ για να πει αυτό που θέλουμε να ακούσουμε. Είναι για να πει αυτό με το οποίο μπορεί να διαφωνήσουμε, αλλά μπορεί να βρούμε σε αυτό ότι μπορεί να έχει και ένα σπέρμα
αν θέλετε, μια χαραμάδα για να σκεφτούμε διαφορετικά αυτό που ήδη έχουμε στο κεφάλι μας. Και αντίστοιχα και εγώ. Εγώ από αυτή τη συζήτηση βγαίνω προβληματισμένος για τις θέσεις της Νέας Αριστεράς σε συγκεκριμένα ζητήματα. Θα πρέπει να μάθω περισσότερα. Θα πρέπει να καταλάβω περισσότερα. Οπότε έτσι προχωράει η δημοκρατία μας. Κύριε Καρπόζηλε, σας έχω ένα ερώτημα και εδώ επικαλούμε και την ιδιότητά σας την επιστημονική ως ιστορικού και ιστορικού ερευνητή. Λέγεται από πολλούς, και με αυτό θέλω να κλείσουμε, για να δούμε και πώς το σκέφτονται οι άνθρωποι της Νέας Αριστεράς, ιδίως στο επιστημονικό τους πεδίο. Λένε πολλοί ότι η Ευρώπη αυτή τη στιγμή βρίσκεται στις πληγάδες ενός τιτάνιου πολέμου με όλα τα χαρακτηριστικά, οικονομικά, γεωπολιτικά, γεωστρατηγικά, μεταξύ ενός μπλοκ που τον τόνο τον δίνουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, το άλλο μπλοκ τον τόνο τον δίνει αυτή η συνάρμοση της Κίνας με άλλες δυνάμεις. Και υπάρχει η μεταβλητή για την ώρα των Ινδιών. Η Ευρώπη σε αυτό το δίπολο ή πολύπολο, αν θέλετε, έχει να επιδείξει κάτι? Είναι θέμα απλά κατάπτωσης των ηγεσιών, όπως ακούγεται? Έχει πάψει να παράγει σκέψη, λόγο και δράση ακριβώς γιατί έχει πάψει να παράγει? Τι συμβαίνει εδώ ιστορικά? Νομίζω έχετε απόλυτο δίκιο στο πώς το περιγράψατε. Το ευρωπαϊκό project, ανεξάρτητα από την κριτική που μπορεί κανείς να κάνει σε αυτό ιστορικά, ιδρύθηκε πάνω στην εμπειρία του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου με τη λογική και την ιδεολογική ότι θα πρέπει να ενισχυθούν οι οικονομίες και οι κοινωνίες ώστε να μην επαναληφθεί ο Μεσοπόλεμος χοντρικά. Να μην οδηγηθούμε ποτέ ξανά στην έκρηξη της ανεργίας, του πληθωρισμού και της πορείας προς τον πόλεμο. Σε αυτό το project, το οποίο προφανώς είχε τα δικά του ιδεολογικά χαρακτηριστικά, ο βασικός κανόνας ήταν η λογική της σύγκλησης. Ότι θα πρέπει να επενδύει η τότε ΕΟΚ στη σύγκληση των οικονομιών. Αυτό στην πράξη δεν εξυπηρετήθηκε πλήρως. Και τέλει η ΕΟΚ συνδέθηκε με ένα μοντέλο, αν θέλετε, από βιομηχάνηση συγκεκριμένων χωρών ή μια λογική ότι κάποιοι θα παράγουν και κάποιοι θα καταναλώνουν. Πορά νόμος. Σήμερα όμως βρισκόμαστε σε κάτι χειρότερο. Σήμερα βρισκόμαστε στο σημείο που η Ευρώπη έχει νομιμοποιήσει την απόκληση. Την απόκληση την κοινωνική στο εσωτερικό της και οικονομική και στο εσωτερικό, θα έλεγα, της κάθε χώρας. Mm-hmm. Και αυτό το οποίο δεν έχω ακόμα αποφασίσει και το λέω ιστορικά, είναι αν αυτό είναι προϊόν της γραφειοκρατικοποίησης και της αδράνειας που επιδεικνύει και σε συνδυασμό με την ίδια τη λογική της λήψης αποφάσεων. Δηλαδή βλέπουμε συμβαίνουν κατακλυσμιαίες αλλαγές. Και η Ευρώπη είναι σαν να ζει σε έναν ράθυμο ιστορικό χρόνο που δεν ανταποκρίνεται σε αυτές. Δηλαδή, μπορεί κανείς να συμφωνεί ή να διαφωνεί με την πολιτική του Πρόεδρου Biden στη βιομηχανία. Αλλά είναι μια βιομηχανική πολιτική. Ποια είναι η βιομηχανική πολιτική της Ευρώπης αυτή τη στιγμή? Είναι σαν να μην υπάρχει. Αυτό είναι λοιπόν η μία παράμετρος. Η δεύτερη παράμετρος όμως έχει να κάνει με την ίδια την κυριαρχία του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος. Δηλαδή, το Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, νομίζω, εξυπηρετεί μία ατζέντα που στην ουσία πηγαίνει την Ευρώπη πίσω. Γιατί ανεξάρτητα από τα συνθήματά του για ανάπτυξη, ευημερία κτλ. Δεν δίνει σημασία στην παραγωγική διάσταση της Ευρώπης και στο κοινωνικό ζήτημα. Και άρα βλέπουμε εδώ όλη αυτή την επένδυση όλων των πόρων στη στρατιωτικοποίηση, στους εξοπλισμούς κτλ. Η Ευρώπη αυτή τη στιγμή βρίσκεται σε βαθιά κρίση. Κρίση από τη μία ακυβερνησίας και κρίση από την άλλη ότι το καράβι έχει αφαιθεί να πηγαίνει προς τη λάθος κατεύθυνση. Και αυτό πληρώνουμε. Και αυτό εξηγεί και την αδιαφορία εν μέρη των πολιτών για αυτό που συμβαίνει. Κώστας Καρπόζηλος, υποψήφιος ευρωβουλευτής της Νέας Αριστεράς, μας έδωσε το δικό του τόνο και τη δική του εξήγηση γιατί καλεί τους πολίτες την ερχόμενη Κυριακή να επιλέξουν το ψηφοδέλτιο της Νέας Αριστεράς. Κύριε Καρπόζηλε, καλή συνέχεια. Θα τα ξαναπούμε. Κύριε Σαχίνη, είμαι υποχρεωμένος. Ήταν εξαιρετική συζήτηση και ευχαριστώ πάρα πολύ για τα μηνύματα και κυρίως για αυτό που θα έλεγα είναι τα ενοχλητικά μηνύματα. Έτσι προχωράει η συζήτηση και έτσι γινόμαστε όλοι σοφότεροι και σοφότερες. Καλή σας ημέρα από το Ηράκλειο.